Και πάμε και στα αγαπημένα μου όρεγα μου ζυγάκια. Χρόνια σας πολλά ζυγάκια μου. Τώρα εδώ 1-2 κάρτες παραπάνω τις χρειάζεστε. Νομίζω ότι ήρθε η στιγμή να πατήσετε λίγο σταθερά τα πόδια σας στη γη, προκειμένου να φύγετε από καταστάσεις που σας αρρωσταίνουν, από το πολύ άγχος που σας κάνει να μην κοιμάστε τα βράδια. Ειδικά σε συναισθηματικό επίπεδο αισθάνεστε λίγο, πώς να το πω, ότι όλα πάνε πίσω. Όμως θα πω ότι έρχονται αλλαγές. Δεν αποκλείονται άνθρωποι του παρελθόντος που σας είχαν στεναχωρήσει, που σας είχαν αγχώσει, που σας είχαν κάνει να χάσετε τον ύπνο σας, να έρθουν και να ζητήσουν και τη συγχώρεσή σας, είτε σε προσωπικό επίπεδο είτε σε επαγγελματικό. Εγώ θα πω ότι φανείτε απλόχεροι και δώστε τους τη συγχώρεση. Δεν έχει σημασία αν είναι να ξανασμίξει μία συνεργασία ή μία προσωπική σχέση. Αφού έρχονται λοιπόν για να σας ζητήσουν συγγνώμη, εκμεταλλευτείτε το με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Νομίζω ότι θα σας ηρεμήσει και εσωτερικά. Θα βρείτε μία άλλη δύναμη. Ναι, αν μη τι άλλο θα αρχίσετε σιγά σιγά να βρίσκετε τις ισορροπίες σας και να στέκεστε και καλύτερα στα πόδια σας. Για κάποιους, ειδικά στις προσωπικές σχέσεις, δεν αποκλείεται να επισημοποιηθεί και μία σχέση. Για κάποιους άλλους, προκειμένου να σταθείτε στα πόδια σας προσωπικά και επαγγελματικά, και για όλο νομίζω τον υπόλοιπο χρόνο, καλό είναι να κοιτάξετε μέσα σας, να βρείτε τις αξίες σας, τα θέλω σας, το τι ακριβώς έχετε πάρει απόφαση να κάνετε από εδώ και πέρα στη ζωή σας. Αν έχετε στο χάρτη σας πολύ αέρα ή συναναστρέφεστε με άλλους δίδυμους, ζυγούς, υδροχόους, καρκίνους, σκορπιούς, ιχθύς, ταύρους, παρθένους, εγώ και τους περισσότερο ταύρους, θα πω ότι ήρθε η στιγμή να συγχωρέσετε για πράγματα ή λάθη που μπορεί να έγιναν στο παρελθόν. Αν μη τι άλλο, για να βρείτε εσείς την εσωτερική σας αρμονία και ηρεμία, και όπου χρειάζεστε βοήθεια ή ζητήστε την από το σύμπαν, από το Θεό, από τους αγγέλους ή από έναν άνθρωπο τον οποίον μπορεί να εμπιστεύεστε, ή έναν δάσκαλο ή ένα πνευματικό, έναν παπά. Ζητήστε μία βοήθεια αν έχετε χάσει λίγο το δρόμο σας ή αν μη τι άλλο την ψυχούλα σας, προκειμένου να σας βοηθήσει να κάψετε αυτό το κακό παρελθόν που σας αρρώστενε και να κάνετε κάτι πολύ πιο σταθερό και σίγουρο στη ζωή σας από εδώ και πέρα. Θα πω ότι έρχονται πολλές αλλαγές. Εσείς καλό είναι, ζυγάκια μου, να ανοίξετε την καρδιά σας στην αγάπη. Η συγχώρεση που είπα πριν, εδώ χρειάζεται, προκειμένου να συγχωρέσετε για να νιώσετε κι εσείς πιο ξελαφρωμένοι και έχετε εμπιστοσύνη στο σύμπαν αρχής γενομένης από τις πρώτες μέρες των γενεθλίων σας και για όλο το χρόνο, γιατί όχι. Έχετε εμπιστοσύνη στο Θεό, στους αγγέλους, στο σύμπαν όπου πιστεύετε, και τα καλύτερα, θα πω, έρχονται για εσάς, ζυγάκια μου. Χρόνια σας πολλά. Εγώ θα τις δώσω τις ευχές. Ναι, θα σας κάνω και ένα δωράκι. Γεμάτα αυθονία, ευημερία, υγεία, αγάπη, γαλήνη, φως, και θα σας βγάλω και μία κάρτα αυθονίας και μία κάρτα για την αγάπη, για να μην λέτε ότι δεν είμαι και large. Θα κάνω. Λοιπόν, θέλω μία κάρτα αυθονίας για όλα τα ζυγάκια μου, πώς θα είναι η χρονιά τους και τι ασκήσεις θα πρέπει να κάνουν για να φέρουν την αυθονία στη ζωή τους. Βεβαίως, ήρθε η στιγμή να ενεργοποιήσετε την αυθονία. Αυτό το σηματάκι, κρατήστε το παρακαλώ πολύ, κάντε το ή σε κάποιο σημείο του σώματός σας ή σε ένα χαρτί, να το έχετε κάθε πρωί που ξυπνάτε απέναντί σας και να θυμάστε να πείτε κάποια λόγια, για να δούμε.
Να σταματήσετε λοιπόν, πόσο σας ταιριάζει, να σταματήσετε λοιπόν να εστιάζετε στα προβλήματα που μπορεί να προκύπτουν, να εστιάσετε λοιπόν στις λύσεις και κοιτάξτε, γιατί υπάρχουν πολλές και εναλλακτικές λύσεις. Η λέξη λοιπόν, γράψτε αυτό που είπα, γράψτε λοιπόν τη λέξη αυθονία με κεφαλαία γράμματα σε ένα λευκό χαρτί, χρησιμοποιώντας ένα κόκκινο ή ένα χρυσό μαρκαδόρο. Αν θέλετε για να την ενεργοποιήσετε ακόμα πιο γρήγορα, γράψτε τη σε ένα χαρτί, όπως είπαμε, έναν κόκκινο ή ένα χρυσό μαρκαδόρο 108 φορές. Ένας αριθμός που πνευματικά λέει συμβολίζει την ολοκλήρωση, την εκδήλωση και την υλοποίηση της αυθονίας. Και δείξτε όντως εμπιστοσύνη στο σύμπαν, γιατί έχει να σας δώσει πάρα πολλά. Ξεκαθαρίστε, συγχωρήστε και στα προσωπικά αλλά και στα επαγγελματικά σας, και να έχετε εμπιστοσύνη, ζυγάκια μου, στο σύμπαν. Έρχονται τα καλύτερα. Και μία κάρτα για την αγάπη. Βεβαίως, έτσι κι αλλιώς έχετε θεϊκή αγάπη μέσα σας. Αν θέλετε, χρησιμοποιήστε αυτό το σύμβολο κάπου στο σώμα σας, κάπου στο χέρι σας, εκεί που ξυπνάτε κάθε μέρα, για να θυμάστε ότι έχετε θεϊκή αγάπη από το σύμπαν, και προσπαθήστε να βρείτε την ουσία σας, τον πυρήνα σας. Εδώ που είπα να ζητήσετε συμβουλή, πόσο δένουνε από κάποιον άνθρωπο, ίσως πνευματικό, προκειμένου να βρείτε τον εσωτερικό εαυτό σας. Βεβαίως, είστε η θεϊκή αγάπη και είστε μέρος, κομμάτι της ακτίνας της θεϊκής αγάπης, πολύτιμη και αναντικατάστατη, θα πω. Υπέροχη, μοναδική. Αναγνωρίστε την πραγματικότητα αυτή στον εαυτό σας, δείξτε το και στους άλλους. Αυτό λοιπόν θα σας δώσει τη νέα ελευθερία, χωρίς άγχη, χωρίς φόβους, χωρίς να χάνετε τις ισορροπίες σας και την αρμονία σας. Αυτό που θα μπορούσατε λοιπόν να κάνετε κάθε μέρα είναι να λέτε κάθε μέρα, ή αν θέλετε να σκέφτεστε τους ανθρώπους, τους συνεργάτες σας, τις προσωπικές σας σχέσεις, να στέλνετε κάθε μέρα αγάπη σε ανθρώπους που τους συναντάτε στο δρόμο ή που, πώς να το πω, τους σκέφτεστε, αλλά με αγνή ενέργεια. Όχι να έρθει ο τάδες πίσω για να τον εκδικηθώ, όχι. Να τους στέλνετε αληθινή αγάπη. Παιδιά, με δουλεύουν οι κάρτες. Εξού και λέει και εδώ ότι ανοίξτε την καρδιά σας στην αγάπη. Ναι, να μεταδίδετε λοιπόν αγνή αγάπη σε όποιον άνθρωπο εμφανίζεται στο δρόμο σας. Μπράβο, ζυγάκια μου. Δέσαν όλα πάρα πολύ ωραία, και να συνεχίσετε να έχετε εμπιστοσύνη στο σύμπαν, γιατί σας προστατεύει. Και θα πω ότι έχετε και, πώς να το πω, όχι μόνο προστασία στα επαγγελματικά, αλλά και στα προσωπικά, προκειμένου να φύγετε από άγχη, από να κάνετε δεύτερες και τρίτες σκέψεις. Εμπιστευτείτε λοιπόν το σύμπαν, ανοίξτε την καρδιά σας στην αγάπη, δώστε αγνή αγάπη και στα προσωπικά σας και στα επαγγελματικά σας, και νομίζω ότι θα λάβετε πίσω τη διπλή και την τριπλή. Χρόνια πολλά λοιπόν, χρόνια καλά, χρόνια φωτεινά, γεμάτα ευημερία, αυθονία, φως, αγάπη και ολοκλήρωση σας εύχομαι. Εύκολα, γρήγορα και αμήν. Και πάμε και στους αγαπημένους Σκορπιούς, που μάλλον ήρθε η στιγμή να μεταμορφωθείτε. Ήρθε η στιγμή να πάρετε σημαντικές αποφάσεις, ειδικά στα επαγγελματικά σας θα πω, αλλά και στα οικονομικά σας. Ήρθε η στιγμή που αισθάνεστε πολύ πιο σίγουροι, με περισσότερη ευημερία, με περισσότερη αυθονία. Μεταμορφώνετε σιγά σιγά τη ζωή σας, θα πω, πρώτα την ψυχική και μετά την εξωτερική ζωή σας. Αν υπήρχαν θέματα υγείας, θα πω ότι θα βρείτε κάποιες λύσεις οι οποίες όχι μόνο θα σας μεταμορφώσουν εσωτερικά και πνευματικά και εξωτερικά όμως.
Βρίσκετε λύσεις σε θέματα οικονομικών που μπορεί να υπήρχαν και αρχίζετε πια και αισθάνεστε πολύ πιο σίγουροι. Για κάποιους άλλους ίσως ήρθε η στιγμή να μεταμορφώσετε τη ζωή σας στο πώς θα προχωρήσετε παρακάτω. Τι πήγε μου, παιδί μου. Ακούστε λοιπόν τον εσωτερικό σας κόσμο, καθαρίστε την ενέργειά σας αν θέλετε, βγάλτε ό,τι τοξικό μπορεί να υπάρχει μέσα σας ή γύρω σας και προχωρήστε, γιατί έρχονται πάρα πολύ όμορφα πράγματα για εσάς. Αυτό λοιπόν που έχετε να κάνετε εσείς, σκορπιοί μου, είναι να πράτετε και να σκέφτεστε θετικά. Έρχονται ωραίες αλλαγές που θα μεταμορφώσουν τη ζωή σας, και την επαγγελματική και την προσωπική. Ακούστε λοιπόν το τι πραγματικά θέλει το είναι σας και μάθετε να σκέφτεστε και να πράτετε θετικά. Όντως έρχονται πολλά και ξαφνικά γεγονότα για όλους μας μέσα σε αυτό το Σαββατοκύριακο. Εύκολα θα πω εγώ, γρήγορα και αμήν. Και πάμε και στα αγαπημένα μου τοξοτίνια που έχουν πάρα πολύ ωραίες ειδήσεις και για τα προσωπικά και για τα επαγγελματικά. Τους έρχονται και κάποια πράγματα σαν δώρο στο επαγγελματικό τους κομμάτι. Κάποιοι άλλοι δεν αποκλείεται να μπει στη ζωή σας ένας άνθρωπος λίγο μικρότερος και να είναι το δώρο που περιμένατε προκειμένου να έρθει η σταθερότητα στη ζωή σας. Κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε κάποιες πολύ ωραίες ευχάριστες εξελίξεις σε σχέση με τα παιδάκια σας. Κάποιοι άλλοι δεν αποκλείεται να κάνετε γλυκά έξοδα για τα παιδιά, ή κάποιοι άλλοι τοξότες να είστε έτοιμοι να δώσετε δώρα στα παιδάκια σας, είτε γιατί θα σας φέρουν μια πάρα πολύ ωραία είδηση, είτε γιατί μπορεί κάποιοι να έρθει σαν δώρο στη ζωή σας ένα μωρό μέσα στην οικογένεια και να είστε σε μια φάση που θέλετε, και πολύ καλά τα κάνετε, να κάνετε γλυκά έξοδα. Αν πάλι περιμένατε εδώ και καιρό μία νέα γνωριμία, ζητήστε την από το σύμπαν, γράψτε τι θα πω και δεν αποκλείεται να σας έρθει ξαφνικά και πάρα πολύ όμορφα. Συνεχίστε λοιπόν να πιστεύετε σε όλα όσα θέλετε, στα προσωπικά, στα επαγγελματικά, στην οικογενειακή σας ζωή ή στο τι ζητάτε σαν δώρο από το σύμπαν. Συνεχίστε να πιστεύετε, γράψτε και ευχές και σας έρχονται δώρα με πολύ αγάπη, θα πω, από το σύμπαν, από το Θεό, από ό,τι πιστεύετε, από τους αγγέλους, αν μη τι άλλο. Εύκολα λοιπόν, γρήγορα και αμήν. Και πάμε και στα εγωκεράκια μου που νομίζω βεβαίως ότι επηρεάζονται αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάλλον ήρθε η στιγμή, θα πω, να δούνε την πραγματικότητα και να πάρουν πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις, να σταματήσουν να βάζουν οι ίδιοι διλήμματα τα εγωκεράκια μου στην προσωπική του ζωή, αλλά γιατί όχι και στην επαγγελματική, ή σταματήστε να έχετε δεμένα τα χέρια σας και να μην παίρνετε αποφάσεις προκειμένου να μην πληγώσετε ή να μην πληγωθείτε. Σταθείτε αυτό το Σαββατοκύριακο, θα πω, συσκεφτείτε με τον εαυτό σας, βάλτε τα όλα κάτω, πληροφορίες, τα σχέδιά σας, τα όνειρά σας, και κοιτάξτε τι ακριβώς θέλετε. Αφήστε λοιπόν και τη λογική αλλά και την πρακτικότητα να σας καθοδηγήσει, ούτως ώστε να πάρετε σημαντικές αποφάσεις για να φέρουν τη σταθερότητα στη ζωή σας. Δεν αποκλείεται ένας άνθρωπος από γράμμα Α να σας βοηθήσει να πάρετε βεβαίως τις σωστές αποφάσεις. Έτσι κι αλλιώς, θα πω, έχετε και τη γνώση και τη σοφία προκειμένου να καθοδηγήσετε τη ζωή σας στο παρακάτω. Ειδικά στα οικονομικά, θα πω, συμπεριφερθείτε με σύνεση και δικαιοσύνη. Έτσι κι αλλιώς, όπως είπα, είστε δάσκαλοι, ξέρετε ακριβώς τι θέλετε και πώς να χειριστείτε τις καταστάσεις. Αν πάλι αισθάνεστε αδύναμοι ως προς το να πάρετε σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή σας, ζητήστε τη βοήθεια κάποιου που ξέρετε ότι σας αγαπάει και σας καθοδηγεί σωστά, κάποιου πνευματικού, γιατί όχι, ή κάποιου καθοδηγητή, να σας ανοίξει τα μάτια, να δείτε πέρα από το προφανές και να πάρετε σημαντικές αποφάσεις βεβαίως για το παρακάτω της ζωής σας. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε και να μου μπαίνετε σε διλήμματα.
Έτσι κι αλλιώς, όπως είπα, έχετε μεγάλη εσωτερική γνώση που μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για να σταματήσετε να μπαίνετε σε διλήμματα, είτε για την προσωπική σας ζωή είτε για την επαγγελματική σας. Αν έχετε στο χάρτη σας ή συναναστρέφεστε με δίδυμους ζυγούς υδροχόους, εκμεταλλευτείτε, όπως είπα, τη λογική και την πρακτικότητά σας. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε καθόλου, εγωκεράκια μου, για κανένα θέμα. Εύκολα θα πω, γρήγορα και αμήν. Και πάμε και στους αγαπημένους υδροχόους. Τι λες τώρα? Ναι. Ειδικά του δευτέρου δεκαημέρου θα πω ότι ήρθε και για εσάς η στιγμή να χρησιμοποιήσετε όλα σας τα ταλέντα. Έχετε και τη γνώση και τη σοφία και την πρακτικότητα και τη διαίσθηση, αλλά και τη διαίσθηση αλλά και τη λογική κόλλη στο μυαλό μου. Ήρθε η στιγμή λοιπόν να χρησιμοποιήσετε όλη σας τη γνώση, όλη σας τη σοφία, προκειμένου να κάνετε κάποια καινούρια πράγματα. Αν ήσασταν είτε στα προσωπικά είτε στα επαγγελματικά σε κάποια διλήμματα, χρησιμοποιήστε το ένστικτο, τη λογική και την πρακτικότητά σας προκειμένου να πάρετε σημαντικές αποφάσεις. Θα πω ότι έχετε τέτοια δύναμη να φέρετε τον ουρανό και τη γη στα ίσα του. Θα συνεχίσω να λέω ότι κάτι ουρανοκατέβατο μπορεί να συμβεί μέσα στο Σαββατοκύριακο, όμως για εσάς, υδροχόοι μου, ειδικά αν έχετε και στο χάρτη σας δίδυμο ή παρθένο, εάν εκμεταλλευτείτε σωστά τη γνώση, τη σοφία, τη λογική, το ένστικτο και την πρακτικότητά σας, ανοίγετε το δρόμο σας για την ευημερία, για την αυθονία, και θα πω ότι καλό θα είναι να αφήνετε τα πράγματα να κυλάνε, όχι να τα βάζετε ή σε κουτάκια ή να σχεδιάζετε πράγματα. Αφήστε τη ροή των πραγμάτων να σας παρασύρει, σας έχει βεβαίως τα καλύτερα. Κοιτάξτε λοιπόν τα σημάδια που έρχονται. Τώρα αυτό με αυτό ταιριάζει πάρα πολύ, όπως πάνω έτσι και κάτω. Εντάξει, μπορώ να τρελαθώ. Κοιτάξτε λοιπόν τα σημάδια που σας δίνει το σύμπαν, ακολουθήστε τη ροή, μην κάνετε σχέδια, μην, πώς να το πω ρε παιδί μου, προσπαθείτε να τα βάλετε όλα σε κουτάκια. Βγείτε από τα διλήμματα χρησιμοποιώντας όλα σας τα ταλέντα, είτε αυτό έχει να κάνει με τα προσωπικά είτε με τα επαγγελματικά σας. Κοιτάξτε τα σημάδια και αφήστε τη ροή, ακολουθήστε αν θέλετε τα σημάδια. Κάτι πολύ σημαντικό γεγονός θα γίνει. Το λέω και αστέρι εγώ αυτό, όπως ήταν της Βιθλεέμ. Πολλά λέω, τέλος. Ακολουθήστε εσείς τα σημάδια και θα δείτε ότι οδηγείτε τη ζωή σας προς την ευημερία, και την προσωπική και την επαγγελματική. Εύκολα, βγείτε από τα διλήμματα μόνο. Εύκολα θα πω εγώ, γρήγορα και αμήν. Και πάμε και στα αγαπημένα μου ψαράκια. Μπράβο τα ψαράκια μου. Αν ήσασταν σε χιλιομετρική απόσταση με το έτερον σας ήμιση, ή ψυχική, ή συναισθηματική, ή δεν ξέρω εγώ τι, θα πω ότι μέσα στο Σαββατοκύριακο αυτό θα έχετε ειδήσεις. Και ειδήσεις που θα πω ότι δεν τις περιμένατε. Σαν να υπήρχε ένα τελεσίγραφο και ξαφνικά σας στείλει μήνυμα, ναι, μήνυμα φαίνεται περισσότερο, ή αν έχετε χιλιομετρική απόσταση, αν έχετε χιλιομετρική απόσταση, κάνει ξαφνικά ένα ταξίδι, ή και εσείς αν ασχολείστε με το εμπόριο ή με τα ταξίδια, θα πω ότι θα έχετε και πάρα πολύ ωραίες ειδήσεις μέσα στο Σαββατοκύριακο που θα σας χαρίσουν αισιοδοξία για το μέλλον, είτε στις προσωπικές σας σχέσεις είτε στις επαγγελματικές σας σχέσεις. Αλλάζουν λίγο τα πράγματα με ξαφνικά γεγονότα, θα πω, και εσείς αρχίζετε και έχετε λίγο περισσότερη εμπιστοσύνη είτε για τα προσωπικά σας είτε για τα επαγγελματικά σας, και στον εαυτό σας και στο σύμπαν και στους ανθρώπους, θα πω, που σας περιβάλλουν. Άνθρωποι λοιπόν από το παρελθόν στέλνουν μηνύματα,
έρχεστε πολύ πιο κοντά, κάποιοι άλλοι μπορεί να χρειαστεί να κάνετε και ένα ταξίδι, κάτι που περιμένετε από μακριά να έρθει τώρα. Κάτι λοιπόν πολύ θετικό που εκτός από αισιοδοξία θα σας γιώσει κιόλας, θα σας κάνει να αισθάνεστε πολύ πιο σίγουροι και σταθεροί βεβαίως, ειδικά για το μέλλον σας. Και αρχίζουν τα πράγματα και γίνονται στο πολύ γρήγορο μέλλον για εσάς. Κόλλη στο μυαλό μου, ψαράκια μου, αν έχετε στο χάρτη σας κρυό, λέοντα, τοξότη ή συναναστρέφεστε με κρυούς λέοντες τοξότες, η αισιοδοξία θα πω θα χτυπήσει κόκκινο. Κατεβάστε και λίγο τους τόνους για να γιωθείτε πιο σωστά και στο εγγύς μέλλον έρχονται τα καλύτερα για εσάς, ψαράκια μου. Εύκολα θα πω, μεγάλες αλλαγές μέσα στο Σαββατοκύριακο, να το ξέρετε. Εύκολα, γρήγορα και αμήν. Και ας δούμε και λίγες γενικές, γιατί όχι. Γρήγορες εξελίξεις, ξαφνικές εξελίξεις, συναντήσεις. Πόσο ταιριάζουν αυτές οι δύο τώρα οι κάρτες. Συναντήσεις, μετακινήσεις, αλλαγές, αποφάσεις και κάποιες αποφάσεις ίσως να τις πάρουμε και πολύ πιο γρήγορα από ότι θα το κάναμε σε μία άλλη περίπτωση. Κρύοι λέοντες, τοξότες, πολλές συναντήσεις, πολλές συζητήσεις, πολλές οι προτάσεις, πολλές οι εξελίξεις και πάρα πολύ γρήγορες που θα χρειαστεί να πάρετε και αποφάσεις πολύ γρήγορες, είτε για τα προσωπικά είτε για τα επαγγελματικά. Ένα ξαφνικό γεγονός, θα πω πάλι, σε όλο τον κόσμο θα μας κάνει αρκετά πιο δυνατούς, θα μας μάθει να διεκδικούμε, να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, γιατί ανακαλύπτουμε ότι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Έχουμε και τη δύναμη και την εξυπνάδα και τη σοφία, αλλά και την, τη διαίσθηση, προκειμένου να κατακτήσουμε όλα όσα θέλουμε και να φέρουμε τη δικαιοσύνη, την ολοκλήρωση. Μπορεί να κουραστούμε βέβαια λίγο παραπάνω και ίσως, όπως το δείχνει η κάρτα, να δημιουργήσουμε ένα μέλλον καλύτερο για τα παιδιά. Και αν μη τι άλλο, η κάρτα της Αυτοκράτηρας είναι η κάρτα του Ταύρου και του Ζυγού. Και ο ήλιος μπαίνει στο Ζυγό αύριο. Όχι αύριο, ψέματα. Σαββάτο. Αν δεν κάνω λάθος. Κάτι καινούριο δημιουργείται. Πολλές οι εξελίξεις, πολλές οι γρήγορες αποφάσεις που θα χρειαστεί να πάρουμε. Και ξαφνικά θα νιώσουμε ουράνια κάτι σημαντικό, ότι είμαστε πολύ πιο δυνατοί. Όσες θέλουν και ένα παιδάκι, δεν αποκλείεται μέσα στο Σαββατοκύριακο να συμβεί και ένα θαύμα. Πολύ γονιμότητα λοιπόν αυτό το Σαββατοκύριακο. Αχ, τα αγόρι μου. Τα αγόρι μου είναι ο αγαπημένος μου. Και ο Θεός Γκανάς μας λέει ναι, ότι αν διεκδικήσουμε μπορούμε να τα καταφέρουμε. Κάτι πολύ σημαντικό θα συμβεί στον ουρανό, στη γη, από τον ουρανό στη γη, που θα μας ανοίξει τα μάτια. Ας είμαστε stand-by, θα πω εγώ. Στα ερωτικά, ξαφνικές συναντήσεις, συζητήσεις, ας είμαστε, θα πω, διεκδικητικοί, αν θέλουμε, πολλά τα ναι, αν θέλουμε λοιπόν να κρατήσουμε έναν άνθρωπο, μια σχέση, μια συνεργασία, θα πω ότι όσοι είστε ελεύθεροι βγείτε, δεν αποκλείονται ξαφνικές γνωριμίες, οι οποίες θα είναι και οι άνθρωποι της ζωής σας. Αμήν, θα πω εγώ, εύκολα και γρήγορα. Να βγάλω και μία αυθονίας για όλους μας. Ας βγάλω. Μία αυθονίας λοιπόν για όλους μας. Μία κάρτα αυθονίας για όλους μας. Έλα ρε παιδιά. Ας ενεργοποιήσουμε λοιπόν αυτό το Παρασκευό Σαββατοκύριακο την αυθονία με αυτό το σηματάκι. Βλέπετε, σας το αφήνω. Ή το κάνουμε κάπου στο σώμα μας ή το έχουμε σε ένα πολύ μεγάλο χαρτί με έναν κόκκινο στυλό μαρκαδόρο ή χρυσό και το βλέπουμε κάθε μέρα για να ζητάμε στο σύμπαν αυθονία και να μας έρχεται. Ας την προσελκύσουμε, θα πω εγώ, ας τη γράψουμε και σε ένα μεγάλο χαρτί και για να την ενεργοποιήσουμε μπορούμε να τη γράψουμε σε ένα χαρτί 108 φορές για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε, να εκδηλώσουμε και να υλοποιήσουμε
όλα όσα θέλουμε. Καλό είναι λοιπόν να μην εστιάζουμε στο πρόβλημα, να εστιάζουμε στη λύση, και αν δεν μπορούμε να βρούμε λύσεις, σίγουρα υπάρχουν και εναλλακτικές, θα πω. Ας βγάλω και μία για την αγάπη. Μία κάρτα αγάπης για όλους όσους θα δούνε το βιντεάκι μου. Για όσους το δούνε μέχρι τέλος μάλλον. Αυτή. Έλα. Αγάπη και προσφορά. Ένα πάρα πολύ ωραίο σύμβολο. Ή μπορείτε να το κάνετε σε ένα χαρτί όπως είπα και να το βλέπετε μόλις ξυπνάτε, ή μπορείτε να το κάνετε κάπου επάνω σας, να σας δίνει δύναμη. Αυτό λοιπόν το σημαδάκι τέλος πάντων μπορεί να σας κάνει να αρχίσετε να ανακαλύπτετε νέα επίπεδα της αγάπης, να φροντίσετε εκείνους τους ανθρώπους που πραγματικά έχουν ανάγκη. Είναι μια αγάπη δούνε και λαβίν, θα πω εγώ. Καλό είναι να φροντίζουμε να υπάρχει μία αλληλεγγύη με μία λέξη. Κάντε ειλικρινά και ταπεινά, με αγνή, ανιδιοτελή αγάπη μέσα από την καρδιά σας όλα όσα θέλετε. Δώστε απλόχερα καλοσύνη, φροντίδα και αγάπη και θα τη λάβετε πίσω απλόχερα. Σας το δείχνω. Μπορείτε να το κάνετε σε ένα χαρτί και να το κολλήσετε, παιδί μου, στο δωμάτιό σας, στο κρεβάτι σας δίπλα, ή στο σημείο που κάθεστε περισσότερο την ημέρα. Κάτι είπα για την αλληλεγγύη και στην αρχή. Όλα τώρα τα συνδυάζω. Αυτές λοιπόν ήταν οι ενέργειες του Παρασκευό Σαββατοκύριακου. Συγχωρέστε το λαιμό μου που δεν ξέρω τι παθαίνει. Θηροειδής δηλαδή, όχι ο λαιμός. Να σας ευχαριστήσω για τις εγγραφές σας, για τα like σας. Θα πω ότι καλό είναι να εστιάσουμε λίγο στην ψυχή μας, στον εσωτερικό εαυτό μας, να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας για να μπορέσουμε να συγχωρέσουμε και τους άλλους. Καλό είναι να κάνουμε και κάποια ενδοσκόπηση μέσα στο Σαββατοκύριακο, Παρασκευό Σαββατοκύριακο. Έρχονται σημαντικές αλλαγές γενικά ανά τον κόσμο και καλό θα είναι να είναι η καρδιά μας, η ψυχή μας πολύ πιο αγνή. Να σταματήσουμε λίγο να είμαστε και πονηροί. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν για τις εγγραφές σας, για τα like σας, για τα πολύ όμορφα και θετικά σχόλιά σας, για τη στήριξη και την υποστήριξή σας. Σας αγαπάω πολύ, να μου σας προσέχετε πολύ. Όντως ευχαριστώ από καρδιάς. Ένα καλό, τυχερό, εύκολο, γρήγορο, γεμάτο αυθονία, ευημερία, αγάπη, φως και συγχώρεση Σαββατοκύριακο. Γεια σας, γεια σας, γεια σας.